Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Σήμερα είπα να το πιάσω από τη Βόρεια Θύρα, τομέα 4. Εργασίες ξεκαλυπώματος. Από ό,τι μου είπαν τα μαστόρια, το μόνο που θα μείνει θα είναι τα καλούπια πάνω στους κερκιδοφόρους και ψηλά στις αναμονές. Ό,τι άλλο από κάτω υπάρχει, είμαστε στη θέση να βλέπουμε ζωντανά το ξεκαλύπωμά του. Αυτές οι δύο κολόνες που εστιάζει τώρα φακός, εδώ με το μάστορα, για να χαλάσω, εδώ είναι καλά. Εδώ, αυτή η κολόνα η χοντρή με την πίσω, θα είναι η είσοδος. Δέστε τη μακέτα, θα καταλάβετε ποια θα είναι η είσοδος. Λοιπόν, ακριβώς πίσω από το τομέα, να και ένα ωραίο που δεν είχα δει, πάνω στο τζίγο, σήμα δικό μας, δεν νομίζω να είναι γκράφιτι. Εδώ είναι 2, 4, 6, 7, μια εφτάδα τάδων, οι οποίοι παρατήθηκαν εδώ. Καθώς εκεί έχουμε την ανατροπή του φορτηγού, είναι το τελευταίο χώμα που ρίχνει για σήμερα, έτσι ώστε μετά η τσάπα να το διοχετεύσει προς τα κάτω και το διαβολάκι να κάνει τη δουλειά του. Θα σας δείξω μετά πόσο ύψος θα πάρει ακόμα. Είναι πλάς 2 μέτρα, από ό,τι μου είπε ο μηχανοδηγός. Λοιπόν, να πούμε δύο πράγματα που τα ρώτησα πριν ξεκινήσω την εγγραφή. Στόχος εδώ των μαστόρων και των επιτελείων αυτών είναι αυτό εδώ, προς εδώ ο δρόμος, έτσι, γιατί άσφαλτος είναι, να γίνει έτσι χώμα, και εξηγούμε. Η σφύρα θα σπάσει την άσφαλτο και μετά η τσάπα, ακούστε καλά γιατί είναι επιβεβαιωμένο, θα σκάψει σε βάθος ακριβώς 5 μέτρων. Ακούστε καλά. Και όποιος αμφισβητεί, στις προσεχείς ημέρες, εδώ θα είμαστε. 5 μέτρα ακριβώς θα σκαφτεί εδώ ο περιβάλλον χώρος από το εργοτάξιό μας. Και εργοτάξιο τώρα έχει γίνει παλάτι. Και θα φτάσει σε ύψος. Κάτσε να βρω μια σκιά, ρε παιδιά, γιατί να καταλάβετε ακριβώς το τι θέλω να πω, γιατί άλλο να το λες με το στόμα και άλλο να το δείχνεις κιόλας. Να φτάσουμε στο πρώτο υπόγειο. Άρα, ας παραλληλήσουμε λίγο τώρα εδώ από τα κάγκελα της θύρας 21. Εδώ είναι το πρώτο υπόγειο, έτσι, και εδώ είναι, καλά, εδώ είναι πεζοδρόμιο τώρα, εντάξει, καλά. Η άσφαλτος, έτσι, που μπαίναν μέσα τα περματοφόρα. Αυτό εδώ θα σκαφτεί 5 μέτρα, έτσι ώστε να έρθει πρόσωπο με το πρώτο υπόγειο. Όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Πιο αναλυτικά, ρε παιδιά, δεν μπορώ να το δώσω, να το καταλάβετε. Αυτά τότε μπροστά τα καλούπια παραμένουν. Έχουν εμφανιστεί και κερκιδοφόροι, αλλά υπάρχει ακόμα υποστήλωση από τα καλούπια κάτω. Πάμε να δούμε λίγο το διαβολάκι. Αφού βάλω μέσα την κάμερα, πάω λίγο σε ένα ρίσκο να δείξω ακριβώς τι και πώς θα γίνει εδώ πέρα με τα χώματα. Καθώς κοιτάμε τον πυλώνα, έτσι. Δυστυχώς ο ήλιος είναι ανυπόφορος.
και δυστυχώς η ρεδοστοιχεία εδώ στα κάγκελα της θύρας 21 είναι μηδενική, θα έλεγα. 2-3 δέντρα, έτσι, χωρίς μεγάλα κρονιά να έχουν σκίαση. Λοιπόν, θα πάω από εκεί να δώσω να καταλάβετε τι ακριβώς γίνεται εδώ βόρεια ανατολικά, βόρεια δυτικά, συγγνώμη. Λοιπόν, παιδιά, καθώς τώρα η τσάπα έρχεται να πάρει το χώμα για να το μεταφέρει προς τα κάτω, έτσι, μου είπε ο... Ακούσες το ζωντανό διάλογο, μου είπε ότι κάψουνε. Καταλαβες, άλλο χώμα, παιδιά, δεν θα πέσει εδώ, εννοώ να πάρει ύψος, ας ανεβάσω λίγο τον τρίποδα, απλώς θα πέσει το χώμα κάτω. Εδώ είναι μια ωραία λήψη, εδώ είναι το υπόγειο, βλέπετε ότι έχει ισιαστεί με αυτό εδώ, έτσι, και από πάνω θα γίνουν τα έργα της περιφέρειας, γιατί είναι της περιφέρειας έξωθεν του γηπέδου μας. Πιστεύω να σας έδωσα μια εικόνα το τι θα συμβεί στις προσεχείς ημέρες, καθώς εδώ παίζει η τσάπα βάζοντας αυτή την πέτρα, παίζει εισαγωγικά, έτσι. Ναι, θα σπάσει αυτή την πέτρα. Θυμηθείτε το έργο με τον... τον Κώστατο Μπρέκα, θυμάστε, παιδιά, εσείς οι μεγαλύτεροι, που βλέπαμε με το παλιό καλό ελληνικό κινηματογράφο, που η τσάπα του πήγε στο χέρι και αυτό συνέχισε μετά να γράφει. Ωραίος ο παίκτης, του πήγε στο χέρι ένα βουνό σίδερο και αυτό συνέχισε να γράφει. Αθάνατε ελληνικά κινηματογράφη. Όσκολος κάποιος έργος πρέπει να ήταν, μεγάλος κινηματογραφιστής. Δυστυχώς δεν ήταν καναλάκι σαν και εμένα και τα άλλα παιδιά. Αυτός ήταν μόνο να γράφει σενάρια και τα λοιπά. Άρα Γιώργα, αλλά που τα βρίσκεις και όλα αυτά. Να είσαι καλά. Δηλαδή να είμαι καλά, παιδιά. Να μοιράζομαι μαζί σας αυτά τα ωραία πλάνα που παίρνω και παίρνουμε και οι υπόλοιποι έξι. Από το μαγευτικό χώρο της Αγιασοφιάς μας. Όπως καταλαβαίνετε, από το μεσημέρι την κοπάνησα πάρα την κυρατίνα και τα παιδιά και ήρθα να πάρω την τζούρα μου και την τζούρα σας. Και χρειάζεται να καταλάβετε, το τελευταίο βίντεο που το ανέβασα ήταν περί 9.30 τα ξημερώματα. Τρία βίντεο ανέβασα, το τελευταίο ήταν 9.30 τα ξημερώματα. Μου κάνει η γυναίκα μου, ρε, καλά πράγκο παίρνεις. Τα σκάλα η γυναίκα μου, δεν καταλαβαίνει. Σου λέω, εντάξει, όλα καλά, όλα καλά. Κατάλαβε το πνεύμα. Έχετε και ένας επιτελάρχης τώρα εδώ πέρα, δυνατός επιτελάρχης, κρατάει σύρμα, ταλαιπωρημένος. Καμιά δηλωσούλα να μας πεις πώς πάει το έργο. Μια χαρά πάει το έργο. Το βλέπω ταλαιπωρημένο πάρα πολύ. Από τι ώρα δουλεύετε, παιδιά, εδώ? Αυτό θέλει να το ξέρει ο κόσμος. Κερτινός. Να σου πω, ο κόσμος θέλει να μάθει, έτσι. Από τι ώρα έρχεσαι εδώ το πρωί? 7 ώρα το πρωί. Και τι? 7 ξεκινάμε. Και τι ώρα τελειώνουμε? Όσους θα τις επέρνει. Με το καιρό, τι κάνουμε? Μια χαρά είμαστε. Ξέρετε πότε θα τις επιτρώ. Στο αμάξι έχει 38 βαθμούς, το αμάξι που ερχόμουν. Εδώ θα 45. Όταν κινείσαι. Όταν κινείσαι. Ναι, όταν κινείσαι τι γίνεται? Έχουμε και αέρα και έχουμε. Τα παιδιά, πάσω. Τι να πω. Μια χαρά λέει ότι είναι. Το διαβολάκι εδώ πέρα. Λοιπόν, παιδιά, ζήτω για εκάρα, κλείνει το 10 λεπτό. Συνεχίζω στο δεύτερο γιατί υπάρχει εργασία.